του. Παίρνεις, άμα έχεις μαζεμένα μπατάριστα, παίρνε μου κανένα εκεί πέρα, άμα έχεις εμπιστοσύνη βέβαια. Σε μπατέρ να περνάει η ώρα. Δεν είναι θέμα ότι δεν θέλω το πατάρι. Αλλά αυτά τα παραγάδια είναι πολύ μεγάλα πελαλίδικα. Α, κύριε Κατριμικάλη, το νούμερο 41, Αλέξης Πιτσάκη. Πρέπει να σου το πω. Κατάλαβα. Αυτά είναι που λες φίλε Χρήστο. Αυτή είναι η κοπή. 40. Πού είσαι φίλε Σταύρο, φίλε Σταύρο, σε θέλω, Πάμε στον... κάτι το επίγω.